Κυρία Κατσίφα, είναι τιμή μου που σας έχω απέναντί μου. Είστε συνδεδεμένοι με μια ιστορία, τραγωδία, εθνική τραγωδία και ταυτόχρονα ένα πρόσωπο το οποίο μένει στην ιστορία, ο αδελφός σας. Θα ήθελα λίγο να ξεκινήσουμε λέγοντάς μας τη ζωή σας. Πότε ήρθατε εδώ σαν οικογένεια, τι έγινε, πού σταθήκατε, πού μείνατε για πρώτη φορά, την ιστορία της οικογένειάς σας, από εκεί που προέρχεστε, από την περιοχή σας, πώς σας αντιμετώπισαν εδώ πέρα οι Έλληνες όταν ήρθατε, ήσασταν μικρά παιδιά. Ναι, έτσι. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, τιμή μας, μεγάλη τιμή μας. Να ακουστούμε και στην Ομογένεια Αμερική και παντού. Παντού, σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο. Να μιλήσεις λίγο πιο δυνατά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σαν οικογένεια, Πότε ήρθατε? στο χωριό ήμασταν μέχρι τα 9 μας. Ποιο χωριό? Περίπου, στους Βουλιαράτες. Πού είναι αυτό το χωριό? Ζήσαμε στο χωριό, είναι της Βορείου Υπήρου. Της Βορείου Υπήρου. Ήπειρος είναι, έτσι. Ζήσαμε εκεί μέχρι τα 9 μας με τον αδερφό μου. Τα παιδικά μας χρόνια, τα πρώτα χρόνια του δημοτικού. Όλα τα παιδιά. Και οι αδερφές μου, οι δύο αδερφές, αλλά επειδή ήταν πολύ μεγαλύτερες, και οι αδερφές στο χωριό. Αλλά ήρθαν εδώ πιο μεγάλες στην Ελλάδα. Εσείς πότε ήρθατε, Ερμιόνη? Εμείς ήρθαμε στα 9 μας. Δηλαδή ποια χρονολογία? 10 ετών. Μόλις άνοιξαν τα σύνορα, μάλλον την επόμενη, 92. Πρώτα ήρθε ο πατέρας, έπιασε δουλειά, μείναμε ένα χρόνο μόνοι πίσω, με πολλές δυσκολίες, με φάρμα εκεί να έχουμε τα ζώα μόνοι μας. Η μητέρα μου πάλευε μόνη της, χωρίς καμία βοήθεια, ούτε εκκλησία, τίποτα πουθενά. Τι θυμάσαι από τα παιδικά σου χρόνια στην Αλβανία εκείνη την περίοδο? Τι θυμάσαι, πώς ήταν τα πράγματα? Γιατί εμείς ξέραμε και μαθαίναμε ότι ήταν σκληρή η ζωή για εσάς. Ήταν σκληρή η ζωή. Δηλαδή, ήταν σκληρή η ζωή. Πολλές υστερήσεις. Σαν παιδάκια γλυκά πολλά δεν είχαμε, ούτε παιχνίδια πολλά είχαμε. Κάποιοι δάσκαλοι ήταν λίγο παραπάνω αυταρχικοί, κάποιοι ήταν πολύ καλοί. Πήγατε σε ελληνικό σχολείο, μειονοτικό? Σε ελληνικό μειονοτικό σχολείο, που μάθαμε και τα πρώτα γράμματα, έτσι. Δεν προλάβαμε να μάθουμε εμείς αλβανική γλώσσα, γιατί δεν πήγαμε στο γυμνάσιο εκεί. Γινόταν δηλαδή, διδασκόταν η αλβανική γλώσσα μέχρι τώρα, σήμερα. Διδασκόταν σαν ξένη γλώσσα τότε, στο δημοτικό. Μετά? Όσοι θέλουν να προχωρήσουν έπρεπε να τη μάθουν υποχρεωτικά για να προχωρήσουν να πάνε να σπουδάσουν. Και ήρθατε εδώ, σε τι ηλικία ήσασταν, εσύ και ο αδερφός σου? Ήμασταν 9 ετών, 9 και 8 αδερφός μου, πολύ μικρός δηλαδή, και αυτός είχε αναμνήσεις πάρα πολλές. Περνάγαμε και ωραία βέβαια, γιατί ήμασταν συνέχεια στην εξοχή, με τα ζώα, αλλά αντιμετωπίσαμε πολλές δυσκολίες όταν έπρεπε η μητέρα μου να πουλήσει τα ζώα, ας πούμε, για να έρθουμε στην Ελλάδα να μας πάρει ο πατέρας, έπρεπε να πουλήσει τα ζώα και τα πούλησε για μερικές δραχμές, δηλαδή την κορόιδεψαν στην ουσία, δηλαδή μαγελάδα και τέτοια. Ναι, κατάλαβα. Έλληνες τώρα που ήρθαν από τα Γιάννενα να αγοράσουν ζώα, στην ουσία ήταν κλεψιά, δηλαδή εντελώς. Ναι. Μετά, ωραία, ήρθατε στην Ελλάδα, πού μείνατε για πρώτη φορά, σε ποια περιοχή? Πήγαμε στις Αφίδνες της Αττικής, εγκατασταθήκαμε εκεί σε ένα σπιτάκι. Ποιος σας βοήθησε να πάτε εκεί, σας βοήθησε κάποιος ή Ναι, μόνοι υπήρχε ένας θείος που είχε πρωτοέρθει στην Ελλάδα και έτσι εγκατασταθήκαμε από τον θείο. Πρώτα ήρθαν οι αδερφές μου οι μεγάλες, βρήκανε δουλειές, και μετά εμείς που εγκατασταθήκαμε σε σπίτι με τους γονείς μέναμε εμείς, γιατί ήμασταν ακόμα μικρά. Οι αδερφές μου είχαν φύγει, είχαν βρει δουλειά και αυτά. Ήταν δύσκολα εδώ όταν πρώτο ήρθαμε, γιατί στο χωριό αυτό όταν πρώτο πήγαμε, και κλειστός κύκλος, πολύ μικρή κοινωνία, είχαν πολύ ρατσισμό με τους Αλβανούς εκείνη την περίοδο, γιατί δεν ξέρανε ούτε τι... Εννοείς τους Αφίδες?
Στις Αφίδινες, ναι. Ναι, μα δεν είστε Αλβανοί, είστε Βορειοϊπηρώτες. Δεν ξέραν όμως αυτοί οι άνθρωποι ότι εμείς δεν είμαστε Αλβανοί, ότι είμαστε Έλληνες. Παρόλο που η μητρική μας ήταν η ελληνική, πήγαμε σχολείο κατευθείαν με τη γλώσσα μας κανονικά όλα. Ούτε οι δασκάλες, μερικές δασκάλες δεν ξέρανε καν, ας πούμε, πού πέφτει η Βόρεια Ήπειρος, τι είναι. Τι άνθρωποι ζουν εκεί. Όλα αυτά στην Είναι Ελλάδα. Έλληνες, Αυτά που λες τώρα ήταν στην Ελλάδα. Στις Αφήνιδες. Στις Αφήνιδες, βεβαίως. Έξω από την Αττική. Και ναι, μία ώρα έξω από την Αττική είναι αυτό, Ναι. το χωριό. Λοιπόν, Μιλάμε τώρα για το 92. ναι. Πήγαινε η μητέρα μου να ζητήσει το λόγο, γιατί κάποια παιδιά κάναν και bullying, λέγαν άσχημες κουβέντες, ότι έχετε χολέρα, ας πούμε, άσχημες εκφράσεις, δηλαδή για τον ψυχισμό ενός παιδιού. Αυτά είναι δύσκολα να τα διαχειριστεί ένα παιδί. Λοιπόν, δεν ήταν εύκολο, υπήρχε αυτό, ναι, ήταν έντονο αυτό το στοιχείο. Και σαν παιδάκι ο αδερφός μου αντιδρούσε, τσακωνότανε. Πες μου κάτι, Ναι. η ελληνική πολιτεία όταν ήρθατε και κατασταθήκατε, όπως και χιλιάδες άλλοι Βορειοϊπηρώτες. Όχι, δεν μας φρόντισε κανένας, ούτε καν από την εκκλησία δεν είχαμε εμείς καμία βοήθεια. Άλλοι Βορειοϊπηρώτες μπορεί να είχαν βοήθεια μόλις ήρθαν στην Ελλάδα, μεγάλη βοήθεια από την εκκλησία. Εμείς δεν είχαμε καμία βοήθεια. Ζητήσατε σαν οικογένεια, όμως. τετραμελή. Ναι. Μισό λεπτό. Ζητήσατε βοήθεια. Πολύτεκνη από την εκκλησία? οικογένεια. Όχι. Δεν ζητήσατε. Ναι, ζητήσαμε βέβαια, αλλά δεν υπήρχε ανταπόκριση να βοηθηθούμε. Ναι, βασικά δεν ξέραν και οι γονείς μου πολλά πράγματα τότε, δηλαδή δεν ξέραν να απευθυνθούν συγκεκριμένα, ας πούμε, δεν γνωρίζαν κόσμο, ήταν απομονωμένοι σε ένα χωριό. Ναι, ωραία, οι βορειοϊπηρωτικές οργανώσεις υπήρχε η Τίποτα, Σφέβα. υπήρχαν οι σύλλογοι βεβαίως, αλλά σύλλογοι. δεν υπήρχε ενδιαφέρον από κανέναν όμως, δηλαδή δεν υπήρχε στην ουσία, δεν υπήρχε ενδιαφέρον. Εντάξει, πέρασαν τα χρόνια, σπουδάσατε. Ναι. Τι σπούδασε εσύ, ο αδερφός σου, η αδερφή σου, είσαστε Εγώ τα τρία παιδιά. βρεφονιπιαγωγός εδώ στην Αθήνα και ο αδερφός μου είχε πάει σε σχολή για μαραγκός με τα ξύλα που έφτιαχνε Ξυλοβιωτικής. έπιπλα κουζίνας. Μάλιστα. Έφτιαχνε και πήγαινε καλά. Πες μου λίγο τη ζωή του αδερφού σου, πες μου από την αρχή σαν παραμύθι στον κόσμο που μας ακούει, το όνομά του, τι του άρεσε, ο τι Κωνσταντίνος. έκανε. Ναι. Ο Κωνσταντίνος, εντάξει, του άρεσε πολύ το επάγγελμά του, ασχολιόταν πολύ, είχε ζήλο για τη δουλειά του, να ασχολείται, να... Έχω ακούσει ότι... Βασικά ό,τι έπιανε ό,τι το έπιανε μετέτρεπε στα σε χέρια του. χρυσάφι, είχε Ναι. πολύ ταλέντο, το είχε δηλαδή αυτό, το Δούλευε. είχε. Έφτιαχνε τα πάντα, μέχρι σίδερα, μέχρι οτιδήποτε στο σπίτι. Τείχους, Ναι, έχω μάθει έχτιζε ότι πέτρες. ήταν εργατικός Από πάρα μικρό, πολύ. 8 ετών έχτιζε τις πέτρες, είχε μάθει στο χωριό. Ήταν έξυπνος. Ωραία, πέρασαν τα χρόνια, εσύ πήγες, έγινες βρεφονιπία. Έφτιαχνε τις εκκλησίες στο χωριό, Στο χρόνια χωριό που στις ζούσε Αφήνδες τώρα. ή στη Βόρειο Ήπειρο. Στη Βόρειο Ήπειρο. Στη Βόρειο Ήπειρο. Τα Όταν μεγάλωσε τελευταία δηλαδή, χρόνια, τα 5, ζούσε με τους γονείς στο στη χωριό. Βόρειο Ήπειρο. Ναι. Μάλιστα. Εκεί στη Βόρειο Ήπειρο, πριν πάμε εκεί, Ναι. τα χρόνια στην Ελλάδα που έμεινε ο Κωνσταντίνος, μαζί με τις δύο κοπέλες, Ναι, εσένα ναι. και την αδερφή σου. Πώς ήταν, ήσασταν 3 παιδιά με τη μάνα σου και τον πατέρα σου στην Ελλάδα. Πώς ήταν αυτά τα χρόνια? Δεν ήταν 1 και 2 χρόνια, ήταν 10-15 χρόνια. Ναι, Πώς ζήσατε αυτά τα αρκετά. χρόνια? Εντάξει, μεγαλώσατε, σπουδάσατε, Ναι. βρήκατε δουλειές. Όχι εύκολα, η αλήθεια είναι όχι. Για ποιο τόσο λόγο? εύκολα. Δεν ξέρω τώρα. Γιατί τα χρόνια που μου λες η Ελλάδα Ναι. είχε πολύ χρήμα. Ναι, Μοίραζαν από ναι, παντού ναι, λεφτά. ναι. Ήταν η χρονιά μετά από λίγο καιρό, το 2000 μπήκανε και στο ευρώ, Ναι. πολλά λεφτά, παχές αγελάδες. Τι να σας πω, πολλές φορές έπαιζε ρόλο και το ότι η καταγωγή μας. Δηλαδή μόλις ακούγανε Βορειοπηρώτης, Αλβανός, ξέρω εγώ. Αυτό το έχω ζήσει και εγώ και ο αδερφός μου πάρα πολύ και στις δουλειές διακρίσεις. Δηλαδή μπορούσε να, πώς το λένε, να τσακωθεί κιόλας με κάποιους στη δουλειά, γιατί υπήρχε αυτό το θέμα. Γιατί ότι τον έλεγαν Αλβανό. Αλβανός. Ναι. Ναι, και εγώ το έχω ζήσει και οι αδερφές μου αυτό πάρα πολύ. Πες, να σε ρωτήσω, πριν φτάσουμε στα τραγικά... Γιατί όταν ήρθαν οι Αλβανοί κάνανε εγκλήματα, ήτανε... Ναι, δεν ήταν εδώ πέρα πολύ αποδεκτοί. Όχι όλοι. Υπήρχαν Όχι και άνθρωποι όλοι, οι υπάρχουν οποίοι κάνανε οικογενειάρχες οι οποίοι έχουν ζουν μπει μια στην χαρά ελληνική και είναι κοινωνία. πολύ προσαρμοσμένοι. Αρκετοί βαφτίστηκαν κιόλας. Ναι, υπάρχουν ορθόδοξοι. και πολλοί χριστιανοί, ναι. Δεν είναι όλοι το ίδιο, βέβαια. Ναι, έχεις δίκιο. Πες μου όμως κάτι. Μεγάλος ο Κωνσταντίνος,
Ο Κωνσταντίνος ασχολήθηκε με τα πολιτικά, μπήκε σε κόμματα. Όχι. Ο αδερφός μου ο Κωνσταντίνος δεν είχε καμία σχέση με κανένα κόμμα. Ούτε με Χρυσή Αυγή, ούτε με άλλο κόμμα, ούτε με οργάνωση πολιτική. Ήταν ένας απλός αγνός πατριώτης, δημοκράτης, που αγαπούσε τη σημαία του, αγαπούσε το χωριό του, ήθελε να προσφέρει, είχε την ψυχή του τέτοια. Δηλαδή ήταν δοτικός, δημιουργικός. Το έκανε ό,τι έκανε με την καρδιά του. Με την καρδιά του. Δεν υπολόγιζε, ας πούμε, σε κάτι να κερδίσει χρήματα ή κάποιο συμφέρον. Να υπάρχει κάποιο συμφέρον. Ναι, από αυτά που έχω το έκανε με την καρδιά του αυτό που έκανε. Άλλος. Δηλαδή βοηθούσε στις εκκλησίες, ήθελε να φτιάξει παιδική χαρά στο χωριό να γίνει. Δηλαδή ενδιαφερότανε, δεν έκανε κάτι. Δεν θέλω να πάμε ακόμα στα τραγικά γεγονότα εκείνα. Πες μου λιγάκι, εδώ πέρα όταν ήρθατε σαν οικογένεια, ήσασταν μια οικογένεια όπως χιλιάδες άλλες. Περνάγατε τις δυσκολίες σας, αλλά μεγαλώσατε, πετύχατε στις ζωές σας. Οι αδερφοί σου οι άλλοι είναι εδώ και εκείνοι. Ναι, οι αδερφές μου ζουν στην Ελλάδα. Ωραία. Χαρά με τις οικογένειές τους. Ναι, πετύχατε, ο καθένας πήρε το δρόμο του, έκανε την οικογένειά του. Πώς φτάσαμε... Παρόλες τις δυσκολίες. Ναι, κορίτσι μου, το καταλαβαίνω. Και ένας λόγος παραπάνω, γιατί εσείς έπρεπε να έχετε θαλπορή και στήριξη από την ελληνική πολιτεία. Μου λες ότι δεν είχατε από κανέναν. Ναι, αντιθέτως, έχω την αίσθηση ότι αρκετοί πολιτικοί σας εκμεταλλεύτηκαν. Την αλήθεια, ελεύθερα μιλάμε. Με αυτό που έγινε με το συμβάν του αδερφού μου. Με όλα. Λέτε, με όλα. Δηλαδή γι' αυτό είμαστε εδώ, για να βγουν τα πράγματα. Το εκμεταλλεύτηκαν, καπηλεύτηκαν τη θυσία του αδερφού μου. Θέλησαν κάποιοι να το καπηλευτούν. Πες μου λοιπόν, πριν πάμε σε αυτά όλα, τι ακριβώς έγινε εκείνες τις μοιραίες μέρες, πριν, μετά, πώς το μάθατε εσείς? Δώσ' μου όσο γίνεται, ό,τι θυμάσαι, τι ακριβώς συνέβη, πότε έφυγε, τι σας είπε, τι τηλεφωνήματα γίνανε, πώς ήταν οι προηγούμενες μέρες. Λοιπόν, δεν θέλω να σε διακόψω, να μου διηγηθείς όλα τα πράγματα αυτά που ξέρεις. Δηλαδή πριν, πότε το 18? Έγινε τηλεφώνημα, το 18, βασικά, μιλήσαμε με τον πατέρα μου, βασικά όχι, συγγνώμη, μίλησα με τις αδερφές μου πρώτα, μου είπαν ότι ξαφνικά φεύγουν για το χωριό. Εγώ δεν γνώριζα τίποτα. Ποιο μήνα, του 18, πότε? Τον Οκτώβριο. Τον Οκτώβριο του 2018. Ναι. Φεύγουμε για το χωριό, λέω γιατί, τι συμβαίνει? Ο Κωνσταντίνος ήταν ήδη εκεί. Ναι, ήταν στο χωριό, ζούσε τα 5 τελευταία χρόνια, ζούσε στο χωριό, τους Βουλιαράτες με τους γονείς μου, στο ίδιο σπίτι δηλαδή. Και μου λένε βασικά είχε γυρίσει, εγώ έμαθα, είχε γυρίσει για να προσέχει τους γονείς σου και να είναι δίπλα. Ναι, βέβαια, είχαν οι γονείς μου μια φροντίδα, βέβαια. Ναι. Λοιπόν, εντάξει, είχε γυρίσει, έμενε εκεί πέρα. Ήταν επιλογή του, έτσι. Ναι, εμείς δεν θέλαμε βέβαια να φύγει, γιατί ξέραμε εκεί την κατάσταση ότι... Εντάξει, εκείνος ήθελε όμως. Ήθελε εκείνος όμως και δεν είπαμε κάτι. Ωραία. Ήταν εκεί, έμενε εκεί. Τι ακριβώς συνέβη εκείνες τις μέρες τον Οκτώβριο? Λοιπόν, με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε φεύγουμε για το χωριό και αυτά ήταν καθοδόν δηλαδή. Λέω γιατί, τι συνέβη και αυτά δεν μου λέγανε. Παίρνω μετά στο χωριό τον πατέρα μου, μπαίνω στο ίντερνετ να δω μήπως μάθω κάποια είδηση, έγινε κάτι, ξέρω εγώ, πήγε σε κανένα τμήμα, κάτι. Κάτι είχαμε δει εκεί, δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα πώς έγινε. Στο ίντερνετ, μετά παίρνω τον πατέρα μου τηλέφωνο και μου είπε ότι ο αδερφός σου πώς μου το... Δεν είναι δύσκολο τώρα να το θυμηθώ. Σκοτώθηκε. Δεν είπε τη λέξη σκοτώθηκε, τον χάσαμε, κάτι τέτοιο μου είπε, ναι. Εγώ έμεινα κόκαλο. Εντάξει, τώρα και μόνο που θυμάμαι αυτές τις στιγμές, φαντάζομαι πράγματα που γίνανε στο χωριό, πληγώνομαι πάρα πολύ, δεν μπορώ, είναι πολύ δύσκολο. Εγώ άφησα το τηλέφωνο, δεν μπορούσα να μιλήσω. Δηλαδή με έπιασε κόμπος, άρχισα μετά να κλαίω και αυτά, κατάλαβα. Μετά μπήκα στο ίντερνετ και είδα πράγματα. Και μετά μίλησα με τον σύντροφό μου, τον Δημολέον, τον Γεωργίου, και του είπε περισσότερο, δηλαδή τι έχει γίνει και αυτά. Ο Δημολέον σε βοηθάει γενικότερα, στηρίζει. Γενικά ο Δημολέον βοηθάει πάρα πολύ, ναι. Μετά τι έγινε?
Πήγατε εκεί Πήγαμε για την εκεί, εξόδιο ακολουθία. πήγαμε, ναι. Τι έγινε εκεί? Αλλά τελικά βρήκαμε εμπόδια στα σύνορα. Βασικά όχι Από στην την κηδεία. ελληνική αστυνομία ή από τους Αλβανούς? Όχι στην κηδεία, Εκεί. σε μνημόσυνο, ναι, Ναι. συγγνώμη. Τι εμπόδια? Σε μνημόσυνο. Μας κράτησαν 1 ώρα στα σύνορα. Για ποιο λόγο? Για Η εξακρίβωση. δική μας. Ναι, η αλβανική αστυνομία, αστυνομία. ναι. Για Λοιπόν. το βιβλίο, είχαμε ένα βιβλίο ιστορικό μαζί μας Μμμ. και μας κράτησαν εκεί να δούμε το βιβλίο. Ούτε μας το επέστρεψαν ποτέ βέβαια το βιβλίο, δεν μας το έχουν δώσει ακόμα. Ναι, Η αλβανική αστυνομία. ναι, η αλβανική αστυνομία. Ένα ιστορικό βιβλίο ήταν. Και μετά? Λοιπόν, πήγαμε στο χωριό για την κηδεία. Θεωρήσαμε δεδομένο ότι θα πάρουμε το Άγιο Λείψανο του αδερφού μου να γίνει κανονικά το μυστήριο όπως γίνεται στη θρησκεία μας. Μμμ. Δεν έγινε τίποτα από αυτό. Περιμέναμε 11 μέρες να μας δοθεί η άδεια να τον πάρουμε Ναι. στο σπίτι, να γίνει όπως πρέπει να γίνει όλο, για να κάνουμε την ακολουθία. Και μετά? Δεν έγινε αυτό όμως. Περιμέναμε, μας καταταλαιπώρησαν. Πήγαινε ο πατέρας μου με τον γαμπρό μου, τον Βαγγέλη, το Σακελαράκι, πηγαίνανε στο Αργυρόκαστρο, πηγαίνανε στα Τύρανα. Πήγε ο εισαγγελέας, ο ιατροδικαστής, συγγνώμη, ο κύριος Βουγιουκλάκης, να δει. Εντάξει, ήταν πολύ δύσκολη κατάσταση. Τελικά έγινε η κηδεία. Παίρναν τηλέφωνο τα κανάλια να μάθουν τι συμβαίνει. Δεν είχαμε νέα, τι συμβαίνει. Περιμέναν όλοι να πούμε τι γίνεται. Πότε θα δοθεί. Δεν δίναν απαντήσεις η αλβανική πλευρά, η αλβανική αστυνομία. Μετά τι έγινε? Φύγαμε, μάλλον όχι, περιμέναμε να μας φέρουν τον αδερφό μου. Μετά από 11 μέρες έγινε αυτό. Μμμ. Ήρθε πάρα πολλοί κόσμος, συμπαράσταση του κόσμου απίστευτη από όλο τον κόσμο, στο σπίτι, τον έφεραν. Εντάξει, ήταν πολύ δύσκολη η κατάσταση. Δεν περιγράφεται αυτό, είναι... Ωραία. Έγινε ό,τι έγινε. Πού βρίσκεται αυτή η υπόθεση τώρα? Υπάρχει κάποιος ο οποίος υποτίθεται Ήταν ότι... στοχοποιημένος πολύ καιρό Για ποιο πριν. λόγο ήταν Είχε γίνει και μια εκδήλωση για την αυτονομία της Βορειοϊππήρου, την επέτειο της αυτονομίας στο χωριό, με έναν κύριο Περδίκη, Δημήτρης Περδίκης, ο οποίος αυτός κύριος μπαινοβγαίνει άνετα, Αλβανία-Ελλάδα, δεν του έχουν πει τίποτα, ενώ στους άλλους έχει πέσει εμπάργο, όπως το λένε, μπλοκ. Ναι. Ακόμη από το χωριό μας δεν τα κρατάνε ώρες στα σύνορα για να μπουν στο χωριό. Ακόμη αυτό, σας το λέω. Αυτό συμβαίνει ακόμη. Όχι τότε, για τότε σας λέω, και τώρα αυτό συμβαίνει. Ότι καθυστερούν παιδιά από το χωριό στα σύνορα. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Ήταν στοχοποιημένος πολλά χρόνια πριν, γιατί από τη συνθήκη των Πρεσπών στοχοποιήθηκε από ανθρώπους επειδή ήταν κατά της συνθήκης των Πρεσπών, με τη σημαία του, βγήκε στα συλλαλητήρια, στο Σύνταγμα, στη Θεσσαλονίκη, και θεωρούμε ότι από τότε είχε στοχοποιηθεί. Από Συριζέους, ίσως. Ωραία. Έγιναν όλα αυτά τα Ήταν επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ όλα αυτά. Ναι, κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Εκείνη την περίοδο... Τα αλβανικά ΜΜΕ λένε ότι η εντολή είχε δοθεί από Ελλάδα. Τα αλβανικά ΜΜΕ το είπαν αυτό. Και ακόμη το λένε, δηλαδή. Η εντολή για ποιο πράγμα? Για να δολοφονηθεί ο Ναι, Κωνσταντίνος? για τη δολοφονία του αδερφού μου. Αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Είναι σοβαρό, αλλά δεν καταλαβαίνουμε. Εδώ δεν έχει φτάσει αυτό, δεν έχει ακουστεί. Αλλά μου λένε και άλλοι ότι όντως τα αλβανικά ΜΜΕ είχε ακουστεί. Για τη υπάρχει δράση αυτό, του, είναι καταγεγραμμένο στα αλβανικά. Ουσιαστικά για τη δράση του, όχι μόνο για τα συλλαλητήρια, για την Ελλάδα, υπέρ της Ελλάδας. Ναι. Και γι' αυτό και τον παρουσίαζαν ως ακροδεξιό με τη Χρυσή Αυγή, ενώ δεν είχε σχέση με δεν είχε σχέση ο αδερφός μου, αφού και στους φίλους του έλεγε ότι φύγετε από κόμματα, τι είναι αυτά που κάνετε, ξέρω εγώ. Παρ' όλα αυτά
Η Χρυσή Δηλαδή, Αυγή και όλοι οι υπόλοιποι ναι. Προσπάθησαν να τον... Προσπάθησε να το εκμεταλλευτεί για όφελός της. Δηλαδή. Για όφελός της, για να μπει στη Βουλή. Δεν ξέρω. Για όφελός της. Αυτός όμως δεν είναι τίμιος αγώνας. Εμείς θέλουμε να κάνουμε τίμιο. Θέλουμε να είμαστε τίμιοι απέναντι στον αδερφό μου. Δηλαδή προσπαθώ εδώ και χρόνια και με τον κύριο Λεβέντη να δείξουμε ότι ο αδερφός μου δεν ήταν ακραίος. Δεν αποσκοπούσε σε κανένα όφελος. Όταν λες με τον κύριο Λεβέντη εννοείς τότε που μπήκε στο ψηφοδέλτιο. ψηφοδέλτιο. Είχα μπει στο ψηφοδέλτιο πρώτη επικράτειας με τον κύριο Λεβέντη. Γιατί είναι πατριώτης, τα έλεγε στη Βουλή. Βέβαια εμπράκτος δεν έγινε κάτι από κανέναν πολιτικό. Μα είχαν υποσχεθεί, εγώ θυμάμαι, και τον κύριο Γεωργιάδη και πολλούς άλλους. Αυτά θέλω να μας τα πεις για τους πολιτικούς, τους Έλληνες πολιτικούς. Είχαν υποσχεθεί και στην Ευρωβουλή είχε γίνει αυτό που είχε γίνει, αλλά δεν προχώρησε. Δεν προχώρησε η δικογραφία, δεν δίνεται δικογραφία, δεν έχει δοθεί τίποτα. Δεν έχετε πάρει ακόμα τη δικογραφία. Δεν έχουμε πάρει τίποτα. Ο δικηγόρος που υποτίθεται ότι... Ποιος είναι Ποιος αυτός δικηγόρος? Ο αυτόκλητος δικηγόρος. Δεν τον έβαλε ούτε η οικογένειά μου, ούτε εγώ, ούτε ο κύριος Γεωργίου, κανένας, ούτε οι γονείς μου. Πώς λέγεται, ποιος είναι αυτός ο δικηγόρος? Ο κύριος Ναυρίδης, Ευθύμιος Ναυρίδης. Ναι, ήταν τότε επί ΣΥΡΙΖΑ, από μόνος του, δηλαδή ήταν να μπει και ο κύριος Λικουρέζος, ο οποίος δεν γνώριζε το αλβανικό δίκαιο. Ανέλαβε μετά ο κύριος Ναυρίδης που έχει εκεί γραφεία στην Αλβανία και λέει ότι γνωρίζει το αλβανικό δίκαιο. Τώρα για ποιο δίκαιο δεν ξέρω μιλάμε. Τι δίκαιο είναι αυτό? Λοιπόν, όταν δολοφονούν έναν άνθρωπο εμψυχρό, για ποιο δίκαιο μιλάμε? Δεν το καταλαβαίνω. Ο κύριος Ναυρίδης είναι αυτόκλητος δικηγόρος. Δεν έχει κάνει τίποτα. Από εξάμηνο σε εξάμηνο μας λέει θα βγει και περάσαν 4,5 χρόνια και δεν έχει δοθεί δικογραφία. Γι' αυτό το αίτημά μας είναι, το κυρίως αίτημα είναι ότι ζητάμε από την Ομογένεια να μας ορίσει έναν υπεύθυνο δικηγόρο που να νοιαστεί για αυτό το ζήτημα. Να νοιαστεί πραγματικά, δηλαδή με ψυχή και καρδιά. Ναι. Στην Ομογένεια όμως πήγατε. Που να γνωρίζει, να είναι και ειδικός, να γνωρίζει και να νιώθουμε εμπιστοσύνη. Ερμιόνη, πότε πήγατε στη Νέα Υόρκη? Λοιπόν, στη Νέα Υόρκη πήγαμε το 19, τον Απρίλιο. Με πρόσκληση της Ομοσπονδίας. Με πρόσκληση της Ομογένειας, ναι, της Ομοσπονδίας της Αμερικάνικης, ναι, τον κύριο Γαλάτουλα που τον γνωρίσαμε, τον κύριο Γκαζογιάννη που μας παρέθεσε και δείπνο. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, ήταν πολύ τιμητικό που παρελάσαμε εκεί με τη σημαία του αδερφού μου. Ήταν η επίσημη μαζί μας η κυρία Θεοχάρους που βοήθησε τότε και στο χωριό να πάρουμε τη σωρό του αδερφού. Ναι, η βουλευτής. Ναι, είχε έρθει στο χωριό και βοήθησε πάρα πολύ και την ευχαριστούμε αιωνίως. Αυτή η γυναίκα είναι, δεν ξέρω, τα πάντα. Ναι, είναι μια... βοήθησε πάρα πολύ. Μια ισχυρή παρουσία των Κυπρίων στην Ευρωβουλή. Πολύ ισχυρή παρουσία. Πήγατε όμως στη Νέα Υόρκη. Το 2000, μου είπες, το 19. Το 19, ναι. Τι έγινε εκεί στη Νέα Υόρκη, σας καλέσανε? Εμένα το ρεπορτάζ μου λέει ότι κάποιοι προσπάθησαν να βοηθήσουν την οικογένεια, ότι θα σας άνοιγαν ένα λογαριασμό να υποστηρίξουν νομικά. Ναι, είπαν κάποιοι ότι δώσαμε και το λογαριασμό των γονιών μου, που μας είπαν ότι θέλουν να βοηθήσουν για τους γονείς. Αλλά μέχρι τώρα δεν έχει γίνει τίποτα από αυτά. Δεν έχουν πάρει χρήματα οι γονείς μου από κανέναν. Ναι, υπήρχε... η πρόταση αυτή υπήρξε δηλαδή από συγκεκριμένα άτομα. Το ρεπορτάζ λέει ότι θα ήταν στο πρόγραμμα να ανοίξει έναν λογαριασμό ώστε να στηριχθεί η οικογένεια για τα νομικά έξοδα και για να μπορεί να αντιμετωπίσει τα έξοδα. Ναι. Άνοιξε ποτέ? Δώσαμε ένα λογαριασμό, αλλά δεν έγινε κατάθεση, δεν υπήρξε τίποτα παραπέρα. Είναι σημαντικό αυτά να ακούσουμε. Πρέπει να το πω αυτό, γιατί ναι. Βεβαίως πρέπει να το πω, έτσι δεν είναι? Έτσι, να λέμε τις αλήθειες. Τι ρόλο έπαιξαν εκεί οι διάφοροι οι οποίοι σας πλησίασαν, μίλησαν μαζί σας? Θέλω να πεις τα πάντα, γιατί γι' αυτό είσαι εδώ πέρα και δεν θα κόψω τίποτα, έχεις το λόγο μου. Ναι, βεβαίως. Σε αυτό για το λογαριασμό ήταν συγκεκριμένα η Άννα Ινώτη. Ναι. Και ο Δημήτρης ο Φιλιππίδης που είναι δημοσιογράφος στην Αμερική. Που είναι στον Ελλάς FM στην Αμερική. Στον Ελλάς FM και κάνει έναν αγώνα κι αυτός. Ναι. Και πολλές φορές μας έβγαλε στο κανάλι, εκεί και μιλήσαμε. Βέβαια τώρα έχουμε καιρό να... Ναι. Δεν έχουμε ξαναβγεί, έχει αρκετό καιρό.
Ωστόσο, το γεγονός είναι ότι κύριος κανείς... Φιλιππίδης βοήθησε να βγω στο συλλαλητήριο, η αλήθεια είναι. Και αυτός μαζί μας ήταν πάνω στην εξέδρα. Από εκεί και πέρα δεν έγινε κάτι, δηλαδή χρήματα δεν είδαν ποτέ οι γονείς μου από εκεί Δεν και βοηθήθηκε πέρα. καθόλου η δεν οικογένεια. βοηθήθηκε η οικογένεια. Ούτε με άλλο τρόπο για να Ούτε με σπρώξουν ώστε να δικηγόρο. πάρετε... Το ζήτημα είναι να το πάρετε τη δικηγόρο δικογραφία. να δοθεί η δικογραφία, να τιμωρηθούν οι δολοφόνοι, οι ένοχοι ή ηθικοί αυτούργοι ή όσοι δώσαν εντολή ή οτιδήποτε. Αυτός που σκότωσε, που δολοφόνησε. Γιατί πρέπει να είναι ελεύθεροι όλοι αυτοί οι άνθρωποι? Πώς θα ησυχάσει? Δηλαδή θέλουμε να ησυχάσει και η ψυχή του αδερφού μου. Δηλαδή εγώ τώρα το νιώθω σαν καθήκον μου. Δεν αποσκοπώ ούτε σε δόξες, ούτε σε χρήματα, ούτε δεν θέλω τίποτα. Το κάνω γιατί έτσι το νιώθω, το ένστικτό μου με οδηγεί. Να κάνω αυτόν τον τίμιο αγώνα, έτσι και με τον κύριο Κανελόπουλο, επειδή είναι εισαγγελέας και θεωρήσαμε ότι το ένστικτό μου με πήγε, επειδή είναι ένας τίμιος εισαγγελέας, θέλαμε και κάναμε το βήμα με το εάν να μπούμε σε αυτό το κόμμα. Ναι, έχει στρατευτεί με το νέο πολιτικό σχήμα. Δεν μπορούμε να μείνουμε με τα χέρια σταυρωμένα και απλά να περιμένουμε. Τι να περιμένουμε? Πες μου κάτι όμως, εντάξει, καταγράφεται, θα το βάλω εγώ ότι είσαι υποψήφια με τον αντισαγγελέα. Όμως εδώ υπάρχει και πολιτική εκμετάλλευση. Υπήρξαν και πρόσωπα στην Ελλάδα που σας εκμεταλλεύτηκαν για τη δική τους προβολή, για να φανεί ότι στηρίζουν την οικογένεια, αλλά από ό,τι μου λες, κανείς δεν στήριξε τίποτα. Κανείς δεν στήριξε εμπράκτος τίποτα. Δηλαδή, βγήκαν κάποιοι και είπαν, ας πούμε, για τον αδερφό μου, μίλησαν άνθρωποι για τον αδερφό μου. Ας πούμε, ο κύριος Βελόπουλος είπε για τον αδερφό μου για τη δολοφονία. Βέβαια, στη Βουλή επιδερμικά. Και κάποιοι άλλοι κάνανε ερωτήματα, αλλά επιδερμικά. Δηλαδή, σαν στυλ, κάνω εμπόριο. Το θέμα του αδερφού μου δεν είναι εμπορεύσιμο πράγμα. Είναι ένα εθνικό θέμα, ένας πατριώτης δολοφονήθηκε άδικα. Αυτό πρέπει να βγει προς τα έξω, να μάθει ομογένεια, να μάθει ο ελληνισμός, ο απανταχού ελληνισμός. Να μάθουν πράγματα, γιατί πολλοί δεν γνωρίζουν τι συμβαίνει. Γι' αυτό είσαι εδώ, για να πεις ό,τι άλλο υπάρχει για να το πεις. Εγώ δεν έχω ασχοληθεί ποτέ και με αυτά, δηλαδή δεν ξέρω αν είμαι και η πιο ειδική. Ναι. Η αλήθεια δεν χρειάζεται ειδικότητα. Ναι. Βγαίνει από τα γεγονότα και από τα αυτά που ζούμε, δηλαδή, έτσι, τα βιώματά μας λέμε. Έτσι ακριβώς. Πες μου κάτι, αυτή τη στιγμή πού βρίσκεται αυτή η υπόθεση? Πού βρίσκεται, δεν έχει δοθεί, δηλαδή μας κοροϊδεύουνε, αυτό νιώθουμε. Παίρνουν τη μητέρα μου τηλέφωνο, τη χαροκαμένη μάνα και της λένε ότι το άλλο εξάμηνο, περιμένει η χαροκαμένη μάνα μου. Δηλαδή με πληγώνει τόσο πολύ αυτό, να κοροϊδεύουν τη μάνα, να παίρνουν ψευτοπατριώτες διάφοροι και να λένε θα κάνουμε. Ποιοι? Θα κάνουμε. Ποιοι? Πες, μην έχεις αναστολές. Παίρνει ο κύριος Καραθάνος, ας πούμε, τη μητέρα μου και της λέει θα κάνουμε. Σε παρακαλώ, του λέει, κάνε για το παιδί μου. Δεν έχει γίνει τίποτα. Άλλοι? Ναι. Ο κύριος Καραθάνος είχε βγάλει και στο Σύνταγμα την ψεύτικη σημαία του αδερφού μου. Δεν ήταν η πραγματική σημαία. Είχε φτιάξει μια ψεύτικη σημαία και την είχε πάει στο Σύνταγμα. Εννοούμε τον Μπάμπη Καραθάνο. Ναι, τον Μπάμπη Καραθάνο. Ο οποίος τώρα είναι και υποψήφιος με τη Νέα Δημοκρατία. Ναι, νομίζω ναι. Αυτά πρέπει να ακούγονται, γιατί είναι συγκλονιστικά όλα όσα καταθέτεις. Πες μου κάτι άλλο. Ποιοι άλλοι πολιτικοί έχουν εμπλακεί και νιώθεις ότι το έκαναν για να εκμεταλλευτούν, να προβληθούν οι ίδιοι, να κερδίσουν οι ίδιοι, αλλά ουσιαστικά να προβληθούν ουσιαστικά, η οικογένεια δεν βοηθήθηκε με δικηγόρο. Δηλαδή, το Υπουργείο Εξωτερικών καταρχήν σας βοήθησε πουθενά? Όταν βγαίνει ένας δικηγόρος, ο οποίος δεν μας δίνει τη δικογραφία. Μιλάς τώρα για τον κύριο Ναυρίδη. Ο κύριος Ναυρίδης, συγκεκριμένα, να είμαι σαφής, δεν μας έχει δώσει τη δικογραφία. Τη ζητήσαμε επανειλημμένως. Έχει πάρει από εσάς πληρεξούσιο, τον έχετε διορίσει? Όχι, δεν τον εξοδότησε κανείς. Τότε ποιος τον έβαλε? Αυτόκλητος είναι μόνος. Ο ΣΥΡΙΖΑ. Θεωρώ, δεν είμαι και σίγουρη. Ο ΣΥΡΙΖΑ. Επίσης, η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ έγινε αυτό. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα η Νέα Δημοκρατία ίσως. Δεν ξέρω. Κάνατε επαφές με τα κόμματα? Δεν μπορώ να ξέρω εγώ τα πολιτικά τους, αλλά με το κόμμα. Με τα κόμματα κάνατε επαφές? Σας ζήτησαν να μάθουν τα ελληνικά κόμματα, η Ελληνική Βουλή, τι ακριβώς έγινε? Σας κάλεσε επίσημα από την Ελληνική Βουλή να μάθει τι έγινε? Τίποτα επίσημο. Δεν έχει γίνει μια ανακοίνωση για τον αδερφό μου. Δεν έχει γίνει ούτε μια ανακοίνωση για τον αδερφό μου.
Πώς να καλέσουν μετά εμένα? Δεν έχουν κάνει ούτε μία ανακοίνωση. Στη Βουλή έγινε μόνο ενός λεπτού σιγή από τον κύριο Κακλαμάνη. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά μετά οι άλλοι είναι για τα στεφάνια, για τα χειροκροτήματα, για τις φωτογραφίες. Δεν αρκούν αυτά. Πρέπει να δείξουν έργο. Πρέπει να θέλει θάρρος για να γίνει το έργο. Θέλει θάρρος. Έτσι δεν είναι? Εσείς βεβαίως, γι' αυτό είστε εδώ. Θέλει θάρρος. Αν είναι φοβισμένοι οι δίλοι, δεν μπορούν ή τα συμφέροντά τους ο καθένας κοιτάζει. Δεν γίνεται. Ας πούμε, ο κύριος Βελόπουλος διαφημίζει μια ζωή αληθές και όλα αυτά. Εμείς δεν θέλουμε να ταυτιστεί το θέμα του αδερφού μου με τις διαφημίσεις, με το εμπόριο, με αυτά. Δεν είναι έτσι. Γι' αυτό και δεν πήγα στο κόμμα του. Παρόλο που είχε πάρει τη μάνα μου τηλέφωνο και της είχε πει ότι ήθελε να μιλήσουμε τότε. Εγώ δεν πήγα βέβαια τότε, γιατί παρόλο που μίλησε για τον αδερφό μου αρκετά στην τηλεόραση, όχι τόσο στη Βουλή, δεν έκανα το βήμα αυτό. Δηλαδή το ένστικτό μου δεν με οδήγησε εκεί. Δεν ξέρω τώρα. Καταλαβαίνω, ίσως καταλαβαίνεις περισσότερα και γι' αυτό πας όπου σε πάει η καρδιά σου. Και Ναι. Διόνυ, αυτή τη στιγμή, Ναι. πώς θέλει να σε βοηθήσει και να βοηθήσει την οικογένεια, ο κόσμος, ο λαός που σε βλέπει και στην Ελλάδα και σε όλη την οικουμένη? Αυτό που είπα, ότι θέλουμε να μας ορίσουν ένα δικηγόρο. Ένα δικηγόρο υπεύθυνο, να ενδιαφερθεί πραγματικά, να μπορεί να συνεννοηθεί και να προχωρήσει το θέμα. Θέλουμε τη δικογραφία, θέλουμε να δικαιωθεί ο αδερφός μου. Επίσημα από το ελληνικό κράτος. Όχι από τον απλό λαό που τον έχει αναγνωρίσει Πολύ καλά. όλος ο ελληνισμός. Θέλω να σε Η ρωτήσω. συμπαράσταση του κόσμου είναι συγκλονιστική. Πηγαίνουν οι πούλμαν στους γονείς μου και τους βλέπουν άνθρωποι από παντού, από όλες τις χώρες. Αυστραλία, Γερμανία, από παντού έχουν πάει. Ναι, και οι πολιτικοί κοφεύουν. Οι Έλληνες εδώ. Οι Έλληνες πολιτικοί κοφεύουν. Γιατί? Γιατί κάτι. Δολοφονήθηκε ο αδερφός μου? Γιατί δολοφόνησαν τον αδερφό μου? Δεν έχουμε πάρει απάντηση ακόμα. Εγώ σαν αδερφή δεν έχω πάρει απάντηση. Δεν μπορώ εγώ σαν αδερφή να ησυχάσω μετά από αυτό. Δεν μπορώ να ηρεμήσω. Πώς θα ηρεμήσω? Ποιος θα με ηρεμήσει? Είναι πολύ άδικο αυτό. Είναι ύβρις αυτό που διαπράχθηκε. Είναι ύβρις. Κύριε Στεφανόπουλε. Είναι ύβρις. Έχεις δίκιο. Πες μου κάτι. Πριν από λίγο καιρό, όταν ξεκινούσαν οι εκλογές, ήρθε ο Πρωθυπουργός εκεί πέρα, ο κύριος Μητσοτάκης. Τι έγινε? Ήρθε? Σας συνάντησε? Αχ. Δεν πάτησε στο χωριό στους ήρωες του 40, στο μνημείο, στην Αγία Σκέπη που έχουμε το μνημείο των Πεσόντων εκεί. Ούτε στην Κλεισούρα, αλλά ούτε στο χωριό. Ήρθε στη Δερβιτσάνη που είναι λίγα χιλιόμετρα από το χωριό μου, η Δερβιτσάνη. Και ήρθε αγκαλιά με τον Πρωθυπουργό της Αλβανίας. Δεν ήρθε Πέρα καθόλου. από αυτό, δεν ήρθε να τιμήσει, να προσκυνήσει τους τάφους αυτών των Άγιων παιδιών που έδωσαν τα κοκαλάκια τους, τα νιάτα τους, το αίμα τους για τον ελληνισμό. Και έγινε και Θα τους ξεχάσουμε όλους αυτούς, θα τα διαγράψουμε όλα. Και έγινε και ολόκληρη ιστορία για να γίνει αυτό το νεκροταφείο. Βεβαίως, έχει γίνει μεγάλος αγώνας. Και ο αδερφός μου είχε κάνει ανάρτηση γι' αυτό. Πότε θα γίνει η ταφή των ηρώων? Είχε κάνει ανάρτηση, ενδιαφερόταν. Άλλος πολιτικός Έλληνας ήρθε ποτέ σε αυτό το νεκροταφείο να προσκυνήσει, να αποδώσει τιμές? Έχουν έρθει άλλοι πολιτικοί, αλλά για τον κύριο Μητσοτάκη συγκεκριμένα, πήγε στη Χιμάρα, ήρθε στη Δερβιτσάνη και δεν ήρθε στους ήρωες. Δεν έπρεπε να έρθει? Στη μητέρα σου δεν ήρθε? Η κυβέρνηση δηλαδή τώρα. Ναι. Στη μητέρα σου δεν ήρθε? Ούτε καν στους γονείς. Ούτε καν. Ο κύριος Μητσοτάκης σε βλέπει. Τι θέλεις να του πεις? Στρέψε το βλέμμα σου στην κάμερα σαν να έχεις απέναντί σου τον Μητσοτάκη. Ναι. Και πες του ό,τι θέλεις. Να είσαι σίγουρο ότι σε βλέπει. Ναι. Ότι περιμένουμε να δοθεί απάντηση για τη δολοφονία του αδερφού μου. Είχαν κάμερες. Γιατί μπήκε ολόκληρος στρατός για να δολοφονηθεί ο αδερφός μου. Γιατί μπήκαν οι επίλεκτες ειδικές δυνάμεις, πώς το λένε, για να δολοφονηθεί ο αδερφός μου. Γιατί έπρεπε να στείλουν τόσους άντρες εκεί, ενώ ήταν σε ένα βουνό γυμνό, ενώ ήταν χωρίς Καλάσνικοφ, να το τονίσω αυτό. Δεν υπήρχε κανένα Καλάσνικοφ. Δεν ήταν επικίνδυνος.
Δεν απειλήθηκε κανενός η ζωή. Γιατί να το θε- σημαδεύει αστυνομικός εκεί ο Κιανή Πέτσι με ένα όπλο, να το σημαδεύει και να τον απειλεί κατά της ζωής του. Για ποιο λόγο? Θέλουμε απαντήσεις, κύριε Μητσοτάκη. Η οικογένεια ζητά απαντήσεις και όλος ο βορειοπειρωτικός ελληνισμός και ο απανταχού ελληνισμός. Για την άδικη δολοφονία ενός Έλληνα, υπηρώτη Έλληνα. Γιατί είναι Ήπειρος. Είναι Ήπειρος. Τον κύριο Είμαστε Ναι. γηγενείς αυτόχθονες Έλληνες με μητρική γλώσσα την ελληνική, με τα έθιμά μας τα ελληνικά, με την ορθοδοξία μας. Για ποιο λόγο δεν προστατευόμαστε από την ελληνική πολιτεία? Έχουμε πολλά παράπονα. Πολλά παράπονα. Και θέλω να πω σε όλους τους βορειοπειρώτες να μην πουλάνε την ψήφο τους για τα λίγα επιδόματα, τα λίγα ευρώ, να μην πουλάνε την ψήφο τους, την ψυχή τους. Να μην δώσουν την ψήφο τους οπουδήποτε. Να το σκεφτούν πάρα πολύ καλά. Μειώνουμε συγκλονίες Γιατί και με ευνηδιάζεις. θα χαθούμε. Ναι, Εγώ δεν θέλω να κατευτώ στα πολιτικά. Μιλάω σαν πολίτης αυτή τη στιγμή. Πες μου κάτι. Στον Πρωθυπουργό Τσίπρα, όταν ήτανε, ζητήσατε να τον δείτε, να σας βοηθήσει, ζήτησε να σας δει, να μάθει, να πληροφορηθεί? Δεν ενδιαφέρθηκε, όχι, κανένας. Κανένας ΣΥΡΙΖΑ, όχι. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, όχι. Ούτε το Υπουργείο Σιωπή Εξωτερικών, απόλυτη. ο κύριος Κοτζιάς, όλοι αυτοί. Αυτοί το αντίθετο. Βγήκαν Δηλαδή? να κατηγορήσουν τον αδερφό μου. Βγήκαν να κατηγορήσουν τον αδερφό μου. Ένας Φίλης, ένας Κοτζιάς, ένας. Μάλιστα. Ντροπή. Να μην είναι ενωμένοι. Δεν είναι αμαρτία να χωρίζονται σε κόμματα. Πρέπει σε αυτά τα θέματα να είναι όλοι ενωμένοι. Δεν πρέπει να υπάρχουν διαφορές. Ειδικά για αυτά τα θέματα. Ένας Έλληνας πολίτης δολοφονήθηκε άδικα. Πες μου Κανένα κάτι. Καλάζνικοφ δεν κρατούσε, κύριε φίλοι. Κανένα Καλάζνικοφ. Κανενός η ζωή δεν απειλούνταν. Ο αδερφός μου εμπράκτος είχε δείξει όλα τα χρόνια ότι αγαπούσε τον τόπο, αγαπούσε τους γέρους εκεί, αγαπούσε τους πάντες, τα παιδάκια, τους πήγαινε ελληνικά σημαίακια, στόλιζε το χωριό, τους πήγαινε λάδι, έφτιαχνε τις εκκλησιές. Πώς μπορεί να απειληθεί ένα χωριό από έναν τέτοιο άνθρωπο που μόνο το καλό έκανε? Μου σηκώθηκε τρίχα αυτή τη στιγμή, δηλαδή τα λέω και μόνο που φαντάζομαι τον αδερφό μου να ανεβαίνει κυνηγημένος απάνω στο βουνό, δεν μπορώ να το φανταστώ αυτό. Δηλαδή, είχε περάσει 1 ώρα, έτσι, και τον έψαχναν και φτάσανε πάνω στο βουνό να τον βρούνε ειδικές δυνάμεις. Για ποιο λόγο? Δηλαδή, και μόνο που το φαντάζομαι αυτό, είναι τραγικό, είναι σκάνδαλο. Δεν το χωράει ανθρώπου νους. Ζούμε, δηλαδή, σε αυτό τον αιώνα που ζούμε να συμβαίνουν αυτά μεσαιωνικά πράγματα. Απαράδεκτο. Πρόκειται για γενοκτονία. Δεν υπάρχει συνεργασία με αυτό το λαό. Δηλαδή, εμείς δεν κάνουμε πράξεις μίσους. Δηλαδή, όταν τα αλβανάκια κρατάνε εδώ τις ελληνικές σημαίες που τις υψώνουν στα σχολεία, γιατί πια τα παιδιά εδώ έχουν γίνει Έλληνες. Είναι Έλληνες των Αλβανών τα παιδάκια. Έχουν γίνει Έλληνες εδώ πέρα. Υψώνουν ελληνική σημαία στο σχολείο. Στις παρελάσεις αυτά τα παιδάκια. Εμείς γιατί δεν έχουμε το δικαίωμα να υψώσουμε τη σημαία μας στην επέτειό μας? Γιατί δεν έχουμε το δικαίωμα να... Του ζητούσε επανειλημμένα ο αστυνόμος του Κιανή Πέτσι να κατεβάσει τη σημαία. Από εκεί ξεκίνησε όλο, ενώ είχε ήδη στοχοποιηθεί όλα τα χρόνια βέβαια, αλλά εκεί κορυφώθηκε. Εκεί έφτασε το πράγμα, είχε φτάσει ανεξέλεγκτο πια, δεν ελεγχότανε. Δεν υπήρχε επίβλεψη από κανέναν, δεν πήγε κανένας εκεί να ελέγξει την κατάσταση. Δεν ζητήθηκε βοήθεια. Άσχημη συνεννόηση. Ναι, του ζητήθηκε να κατεβάσει την ελληνική σημαία. Και μόνο που σκέφτομαι τον αδερφό μου να μπαίνει σε όλο αυτό το... Τρέμει η ψυχή μου δηλαδή. Δεν μπορώ να το διαχειριστώ αυτό ακόμα. Και ούτε θα μπορέσω ποτέ. Θέλω να σε ρωτήσω και κάτι ακόμα. Καταρχήν, να ηρεμήσεις. Πάρε μια βαθιά ανάσα. Ο πρόεδρος αυτής της Βουλής, ο κύριος Στασούλας, είναι από τα Γιάννενα. Ενδιαφέρθηκε ποτέ, σας κάλεσε? Από ό,τι γνωρίζω, όχι. Έδειξε ενδιαφέρον? Όχι. Δεν υπήρχε κανένα ενδιαφέρον. Από Έλληνες πολιτικούς μπορείς να μου πεις αν υπήρξε ένας που πραγματικά να αισθάνθηκες ότι ενδιαφέρθηκε ουσιαστικά?
Γιατί αυτό που μου είπες για την Ομογένεια, ειλικρινά με πληγώνει. Γιατί εκεί ζω, τους ξέρω χρόνια και ακούω αυτά που μου λες και πραγματικά σοκάρομαι. Γιατί ξέρω ότι έχουμε κάνει μαραθώνιους για παιδιά, Ναι. για ανθρώπους που έχουν ανάγκη, πολλές φορές για ανθρώπους που ούτε καν το ανακοινώνουμε. Και σε πήρανε, πήγατε, ουσιαστικά πήγατε τότε, κάνατε την παρέλαση, τους βοηθήσατε, Ναι, αλλά αυτοί δεν ανταποκρίθηκαν. Αυτό καταλαβαίνεις ότι για μένα ανταποκρίθηκαν, είναι σοκ. δεν λέω ψέματα, δεν έχω κανένα Πώς το λόγο να πω ξέρω, εγώ κορίτσι μου, ψέματα. το ξέρω, Δεν αλλά θέλω είναι να σοκ. πειράξω Γιατί κανέναν. γνωρίζω ότι όλοι οι Έλληνες ομογενείς, αφήνω αυτούς που λέγονται οργανωμένη ομογένεια, όλους αυτούς που παρουσιάζονται, γιατί Ναι. οι Έλληνες δεν έχουν καμία σχέση με την οργανωμένη ομογένεια. Οι Έλληνες όπου χρειάζεται, εκεί βοηθάνε αθόρυβα και ούτε φαίνονται. Έτσι, το ξέρω. Μου κάνει εντύπωση, με σοκάρει το γεγονός πιο πολύ από όλα αυτά τα υπόλοιπα που είπες, ότι ενώ βγήκανε, ενώ σε έβγαλε στο ραδιόφωνο ο Δημήτρης ο Φιλιππίδης, τον γνωρίζω όχι Ναι, απλώς ναι, προσωπικά, αρκετά, ναι, τον ναι, θεωρώ ναι, ναι. παιδί μου και μαθητή μου. Ενώ έγιναν όλα αυτά, δεν υπήρξε καμία ανταπόκριση και μιλάμε από το 19 και σήμερα έχουμε 23. Δεν έχει υπάρξει τίποτα, καμιά ανταπόκριση. Και βέβαια δεν έχει γίνει τίποτα και για το θέμα της Μακεδονίας, για τη συνθήκη των Πρεσπών. Δεν έχει αναιρεθεί αυτό. Εντάξει, παιδί που μου, κάνουν, αυτό... γίνεται ένας αγώνας πάνω σε αυτό, αλλά... Εγώ δεν σε φώναξα εδώ πέρα Ναι, για αυτό το ζήτημα. Ναι. Εσύ έχεις τη δική σου τραγωδία, τη δική σου, το δικό σου πόνο, Ναι. όπου θα Είναι έπρεπε... πρόεδρος της Μακεδονικής ο κύριος Φιλιππίδης. Αφήστε το αυτό τώρα. Ναι. Εντάξει, Ξέρετε, όλοι εσείς ποιος ξέρετε, είναι. ναι, Τα ναι. ξέρω. Αλλά το ζήτημα είναι ότι δεν μπορεί να μην υπάρχει έστω ένας άνθρωπος εκτός έχει από τον υπάρξει. Ναι. Άκουσα. Εγώ το ρεπορτάζ μου λέει Αυτό είναι ότι το παραπονό. ο μόνος άνθρωπος ο οποίος στέκεται στην οικογένειά σου και σε σένα, θα τον παρουσιάσω κάποια στιγμή, είναι ο κύριος Τιμολέων Γεωργίου. Έτσι ακριβώς. Αυτό Ο μόνος θέλω να πω. άνθρωπος ο Είναι ο οποίος- μόνος που στέκεται δίπλα μας και με Με στηρίζει. όλους τους τρόπους. Με όλους τους Το τρόπους. ξέρω. Θα έρθει η Είναι ο ώρα που μόνος. θα τον εμφανίσω. Τον έχω παρακαλέσει Σας να βγει να ευχαριστώ, μιλήσει. σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όμως η Και το ελληνική, αξίζει. ναι, η ελληνική πολιτεία, κανένας από την ελληνική πολιτεία, έστω από την κάποιος βουλευτής, κάποιος από οπουδήποτε. Ο κύριος της Θεσπρωτείας μου, ο βουλευτής. Ο κύριος Γιώγιακας. Μμμ, Έχουμε μια επαφή, μμμ. ενδιαφέρεται, εντάξει, αλλά ως εκεί δεν είναι πράκτος, δηλαδή δεν έχουμε δει κάτι. Μας έχει πει αν χρειαστείτε κάποια βοήθεια να... Αλλά δεν έχουμε δει κάτι άλλο παραπάνω, δηλαδή σε θέμα δικηγόρου και τέτοια. Δεν έχει γίνει κάτι. Όλη σου η αγωνία, γιατί Η αγωνία μου εμένα είναι για το δικηγόρο. η Δεν αγωνία με σου νοιάζει είναι εμένα, δεν η θέλουμε τίποτα δικογραφία. άλλο εμείς. Ναι. Ναι. Δεν ζητάμε κάτι άλλο. Όχι, να το πούμε κιόλας, ακόμα και η πολιτική σου στράτευση με τον κύριο Κανελόπουλο ένα στόχο έχει, να Ναι. βοηθηθεί η Να υπόθεση βοηθηθεί αυτή. η υπόθεση. Ναι, ναι. Το ένστικτό μου δηλαδή έτσι με πάει. Πες Επειδή μου, είναι πιο στους- ειδικός, πες μου, γνωρίζει το στους δίκαιο, υπόλοιπους- γνωρίζει... Στους υπόλοιπους Έλληνες πολιτικούς, είπες στον κύριο Τσίπρα, είπες για τον κύριο Μητσοτάκη. Έχει ζητήσει να πας στον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών, να τον δεις, να του ζητήσει, να βοηθήσει, γιατί έχει δύναμη ο Αρχιεπίσκοπος. Ναι. Έχει ζητήσει, θέλεις να πας να τον δεις. Έχει μιλήσει για τον αδερφό μου. Ναι. Θέλεις να πας να Θέλω τον να δεις. πάω να τον δω. Ναι, δεν έχω κάνει το βήμα, η αλήθεια είναι αυτό. Ωραία. Ο Αρχιεπίσκοπος σε Θα ακούει. ήθελα, ναι, ναι. Σε ακούει Πάρα πολύ. και παρακολουθεί. Πες μου λοιπόν, κοίταξε την κάμερα, τι Ναι, θέλεις να ναι, πεις στον ναι. μακαριότατο, τον κύριο Ιερώνυμο, τι θα ήθελες να του πεις. Ότι να μας στηρίξει σε αυτό. Σε αυτό το συγκεκριμένο πράγμα Και που να ζητάμε. στηρίξει και την οικογένεια. Και την οικογένεια βέβαια, να μην είναι απροστάτευτοι οι γονείς μου. Ας πούμε, οι γονείς μου τώρα έχουν φόβο εκεί που ζουν μόνοι. Είναι μόνοι οι γονείς μου στο χωριό αυτό. Εκεί είναι ο ηθικός αυτούργος του αδερφού μου, ζει σε αυτό το χωριό. Ο Μπούσης. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος έχει στερήσει ακόμη και το φαγητό, ας πούμε, από τους γονείς μου. Διότι τι δουλειά κάνει. Υπήρχε κι άλλος ένας κύριος που πήγαινε φαγητό στους γονείς, ψωμάκι κάθε μέρα, λαχανικά, όλα αυτά. Η άδεια αυτού του ανθρώπου που πήγαινε στους γονείς μου και σε άλλους γέρους εκεί, έχει αφαιρεθεί η άδεια από αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί θέλει να έχει αυτό στο μονοπόλιο και να πουλάει μόνο αυτός. Είναι δίκαιο αυτό? Αυτός είναι Αλβανός ή Έλληνας. Είναι βορειπυρώτης, ζει στο χωριό, είναι Μάλιστα. του χωριού, η οικογένειά του, αυτά. Έχει αυτό το καφενείο το παραδοσιακό στο χωριό, που συχνάζουν εκεί πολλοί Αλβανοί αστυνομικοί,
Είχε βγάλει και όπλο στον πατέρα μου, όταν μάλιστα. πήγε μια φορά να αγοράσει τα τσιγάρα του. Μάλιστα. Τώρα εξηγούνται πολλά. Ναι, αφού είχε βγάλει όπλο και στον αδερφό μου τις προηγούμενες μέρες πριν τη δολοφονία. Είναι ο ηθικός αυτούργός σας, λέω, του αδερφού μου. Και δεν έχει υπάρξει τιμωρία να του αφαιρεθεί, ας πούμε, η ελληνική ταυτότητα. Παράδειγμα. Δεν έχει υπάρξει τίποτα. Καμιά προσπάθεια. Δηλαδή, Αυτός, ποιος... είναι αυθαίρετοι. Ζουν ατιμόρυτοι. Γίνονται άδικες πράξεις. Κανένας δεν πάει στη φυλακή. Γίνονται βιασμοί. Γίνονται σκοτωμοί. Γίνονται πράγματα, αυθαίρετα πράγματα, ποινικά κολάσιμα πράγματα. Να πω και αυτό το νομικό. Βεβαίως. Και δεν τιμωρούνται. Δηλαδή πηγαίνουν στην αστυνομία, πάει η αλβανική αστυνομία. Δεν μπορώ να τους αδικήσω. Πηγαίνουν, τους καλούνε, πάει η αστυνομία στο σπίτι. Ας πούμε, πήγε να βιαστεί μια γυναίκα από ένα βοσκό παράδειγμα, που είναι βοηθός αυτού του Μπούση. Ο συγκεκριμένος βοσκός έχει πειράξει και ένα αγόρι εκεί τζομπάνο. Τον βίασε, θα το πω και αυτό, τον κακοποίησε, τον βίασε τώρα πρόσφατα. Και εγώ το είχα κάνει ανάρτηση στο Facebook αυτό και το κατήγγειλα. Στο δικό μου το Facebook. Γίνονται πράγματα. Δηλαδή μου λες ότι εκεί το κράτος... Πηγαίνει η αστυνομία, έχει καταγγελθεί πήγε σε μια δασκάλα αυτός ο βοσκός να τη βιάσει. Καταγγέλθηκε αυτό από την κυρία, πήγε η αλβανική αστυνομία και την άλλη μέρα πήγε αυτό το άτομο και διέγραψε ότι το συμβάν. Παραγράφτηκε το συμβάν. Σαν να μην έγινε τίποτα ποτέ δηλαδή. Μα γι' αυτό είπες στην αρχή ότι δεν υπάρχει δίκαιο εκεί. Δεν υπάρχει. Ποιο δίκαιο? Υπάρχει? Ρωτάω, υπάρχει? Δεν ξέρω. Με αυτά που βλέπω, εσείς τι λέτε, πώς, δεν ξέρω. Ένας άνθρωπος που ζει σε μια δημοκρατική χώρα θεωρεί ότι αυτό είναι δίκαιο. Εσύ θεωρείς ότι η Αλβανία σήμερα είναι δημοκρατική χώρα? Δεν είναι. Δεν είναι. Από αυτό και μόνο που έγινε με τον αδερφό μου δεν είναι. Η αυθαιρεσία χτυπάει κόκκινο. Το σπίτι μας έχει γραφτεί σε άλλο νου το όνομα, σας λέω. Για ποιο λόγο? Ένα συγχωριανού μας, του κυρίου Τζούλα, που έχει 5 παιδιά. Πρέπει να συγκεντρωθούν όλα αυτά τα παιδιά, να υπογράψουν και ο ίδιος, με πολλές διαδικασίες, με πολλές δυσκολίες, με πολλά πράγματα, με πολλές πληρωμές στο αλβανικό κράτος, για να πάρουμε πίσω το σπίτι, το δικό μας το σπίτι. Για να μπει πάλι στο δικό μας το όνομα. Για ποιο λόγο? Δεν μας εξηγούν, είναι πλαστογραφία αυτό. Αυτό το σπίτι είναι από πάπου προς πάπου, η γη του παππού και αυτά. Είναι δικό μας, ανήκει σε εμάς. Δεν μπορεί να μας κλέβουν την περιουσία. Δηλαδή, εμείς αυτή την ώρα έχουμε ανασφάλεια. Αυτά συμβαίνουν τώρα που μιλάμε. Το σπίτι του ήρωα αυτή τη στιγμή είναι στον αέρα. Δηλαδή, τι συμβαίνει, δεν έχουμε βοήθεια από κανέναν. Γίνονται πολλά πράγματα κάθε μέρα. Πήγε να πετροβολήσει μια γυναίκα εκεί που δίνει πληροφορίες στους Αλβανούς εκεί πέρα μέσα από το χωριό, Γενίτσαρη τώρα, που έψαχνε από τότε τον αδερφό μου, άνοιγε στο σπίτι την πόρτα να δει που είναι ο αδερφός μου. Τον παρακολουθούσαν. Σας λέω, στενή παρακολούθηση. Η μητέρα μου τότε δεν πολύ είχε καταλάβει τι συμβαίνει. Δεν καταλάβει, ήταν αθώα. Και τους δεχόταν όλους στο σπίτι. Έτσι κάνει πάντα. Και να φάνε και τα πάντα. Είναι καλή με όλους. Οι γονείς μου είναι πάρα πολύ καλοί άνθρωποι. Δηλαδή η ψυχή τους είναι... Έχω εικόνα. Θα τα δείξουμε αυτά. Πες μου... Είναι αγκαλιά για όλους. Και έψαχνε τον αδερφό μου και πήγε να πετροβολήσει τη μητέρα μου στην εκκλησία. Και αυτό δεν έχει καταγγελθεί πουθενά, δεν έχει πάει καμιά αστυνομία, κάτι να το... Αυτή τη στιγμή τώρα το λέω. Ότι αυτό έχει συμβεί. Λέω την αλήθεια. Δεν προσπαθώ να... Ναι. Είναι ένα συνεχές bullying. Συνεχές bullying, δηλαδή ψυχολογικός πόλεμος. Εκεί στους γονείς σου. Ναι. Εγώ όταν πηγαίνω, με το που κατεβαίνω στην αυλή, τώρα που πήγα τελευταία φορά, για Πάσχα, να δω τους γονείς μου, να τους δω λίγο, να μιλήσουν, πήγαμε με τα αδέρφια μου και αυτά, με τα νηψάκια μου. Με το που κατέβηκα από το ταξίδι στην αυλή του σπιτιού, αμέσως ήρθε αυτοκίνητο σφαίρα πίσω από το δικό μας, να δει τι γίνεται, να δουν ας πούμε τι γίνεται, και σφαίρα φύγαν. Με το που κατέβηκα στην αυλή με είδανε, γιατί κοίταξα εγώ προς τα εκεί εκείνη την ώρα, γιατί ψάχναν οι γονείς μου να δούνε ποιος είναι. Και με το που είδανε στην αυλή, γυρίσανε με ταχύτητα, φύγανε, εξαφανίστηκαν. Ναι. Πες μου,
δεν θέλω να σε κουράσω. Είναι γιατί πολλά, καταλαβαίνω- δηλαδή είναι χωρίς ρεύμα, κόβεται συνέχεια και την ημέρα του Πάσχα, κόπηκε πάλι το ρεύμα, δεν υπάρχει ρεύμα, σε πολλές περιοχές δεν υπάρχει νερό, αρκετό νερό δηλαδή, δεν γίνονται προσπάθειες, δηλαδή όλοι Έχετε αυτοί που κάνει- βγαίνουν για τα στεφάνια, για τις ψήφους, ζητάνε, τι ζητάνε, τι ακριβώς θέλουν, δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω ποιους ψηφίζουν, τι έχει γίνει τόσα χρόνια. Ο αδερφός μου έκανε πολλές προσπάθειες στο χωριό να σταθεί, δηλαδή να μπορέσει να επιβιώσει μόνος του. Μμμ. Αλλά σε ένα χωριό, χωρίς ρεύμα, χωρίς δρόμους, δηλαδή οι δρόμοι είναι να περάσει ίσα ένα μικρό όχημα. Δεν είναι, και πολλοί είναι πετρόδρομοι, δηλαδή για να πας σε άλλα χωριά είναι πιο δύσκολα. Χάλασε και το αυτοκίνητό μας τώρα, τελευταία φορά πήγα να δω τη Σωτήρα και το Κεφαλόβρυσο και άλλα χωριά. Στην Κλεισούρα με τους ήρωες. Χάλασε το αυτοκίνητο και έβρισκε παντού και γυρίσαμε με χαλασμένα φρένα. Τώρα ήταν από το δρόμο, ήταν από άλλη ενέργεια τα φρένα, κομμένα. Αυτά γίνανε τώρα. Αυτό ο Θεός το γνωρίζει, ναι. Αυτά Τώρα γίνανε αυτά, τώρα. το Πάσχα. Τώρα πρόσφατο αυτό. Σας το λέω. Σε εσάς το λέω πρώτη φορά. Τι να πω. Μου έλεγες πριν ότι Ναι. αυτός ο άνθρωπος εκεί πέρα, ο κύριος Μπούσης, Μπούσης. για ποιο λόγο έχει τόσο μένος, τόσο κυνήγι εναντίον της οικογένειας του? Υπάρχει παρελθόν, τι ακριβώς συμβαίνει? Υπάρχει. Αυτό δεν είναι τώρα πρόσφατο. Δηλαδή? Είναι από τα παλιά χρόνια που δούλευε η μητέρα μου στους κάμπους και ο πατέρας μου δουλεύανε. Ο πατέρας μου έχει βγάλει τη σχολή καλών τεχνών εκεί. Αλλά δούλευε και στις εφημερίδες και στους κάμπους και όλα τα έκανε στο χωριό για να επιβιώσει την οικογένεια. Να μεγαλώσει τα παιδιά. Στη μητέρα μου τη βασάνιζε πάρα πολύ. Δηλαδή, Τη βασάνιζε στα χωράφια. Την Ήταν έτρεχε, επιστάτης δηλαδή την αυτός. έτρεχε, δεν την άφηνε να πάρει τίποτα να μας ταΐσει. Δηλαδή αυτά που έδιναν εκεί το καθεστώς για να μας μεγαλώσει οι γονείς ήταν πολύ ελάχιστα. Δηλαδή πώς να μεγαλώσουν τα παιδιά. Είχαν απαγορευτεί και τα ζώα ένα διάστημα, πολλά χρόνια, στα χρόνια μας. Είχαν απαγορεύσει και τα ζώα ακόμα. Δηλαδή στα χρόνια της μητέρας μου που μεγάλωσε υπήρχαν τα ζώα, υπήρχε η εκκλησία, κανονικά όλα. Στα χρόνια του Χότζα αυτά απαγορεύτηκαν. Απαγορεύτηκαν δια της βίας, δηλαδή όποιος έκανε αντίθετα πήγαινε φυλακή και έχετε ακούσει τι φυλακές είχε Βεβαίως, εκεί και τη βεβαίως, βάσανα, βεβαίως. βασανιζόταν όλη η οικογένεια και το σόι όλο μετά. Μιλάμε τώρα για ακραία στα ελληνικά μεθόδη τώρα, έτσι, στα ελληνικές μέθοδοι. Δεν τα χωράει ανθρώπου νους αυτά σήμερα. Δηλαδή τους φαίνονται παράλογα, τους φαίνονται εξωπραγματικά που τα λες, δηλαδή πού να τα πεις και στους Ευρωπαίους. Αυτός ο άνθρωπος τη βασάνιζε πάρα πολύ, της έβαζε παραπάνω δουλειά να κάνει από τις άλλες γυναίκες. Υπήρχε δηλαδή αυτό το ρατσιστικό. Η μητέρα μου έχει συγγενείς στην Αμερική. Ο παππούς μου, αυτοί ερχόταν γράμματα κάποιες φορές γύριζαν πίσω τα γράμματα, δεν έρχονταν ποτέ ή τα δέματα στους γονείς, στη μητέρα μου. Από αυτό το λόγο θεωρούμε ότι υπήρχε αυτό το μίσος, λόγω της Αμερικής που υπήρχε αυτή η σχέση της συγγένειας και αυτά. Αυτό. Τι να πρωτοπώ, δηλαδή, είναι ένας από τους ηθικούς αυτούργους του αδερφού μου. Και υπήρχε αυτή η συμπεριφορά από εκείνα τα χρόνια. Πες μου κάτι, τι θέλεις να πεις στους Έλληνες βορειοϊπηρώτες? Σε 2 εβδομάδες έχουμε εκλογές. Πριν κλείσουμε λοιπόν ήθελα να στείλεις ένα μήνυμα και στους Έλληνες όλους, γιατί και εσύ ζεις στην Ελλάδα όλα αυτά τα χρόνια, εδώ μεγάλωσες, εδώ σπουδάσες. Ναι. Τι θέλεις να πεις στους Έλληνες πολιτικούς, αλλά κυρίως στους Έλληνες συμπατριώτες σου βορειοϊπηρώτες? Κοίτα την κάμερα και μίλησέ τους. Τι μήνυμα θες να τους Στους στείλεις? Έλληνες πολιτικούς να δοθεί η δικογραφία του αδερφού μου, να πάνε στη φυλακή οι ένοχοι, να πληρώσουν αυτό το τίμημα που τους αναλογεί για τις αυθαιρεσίες, τις αυθαίρετες πράξεις τους, γιατί για τον αδερφό μου δεν έγινε ό,τι έπρεπε να έχει γίνει, δηλαδή να δικαστεί όπως γίνεται στα δημοκρατικά κράτη, να απολογηθεί αν χρειαζόταν, να πει, να μιλήσει, να του δοθεί το δικαίωμα της ελευθερίας του λόγου. Αυτό σκοτώσανε, τώρα φοβούνται ακόμη και το μνήμα του. Ακόμα φοβούνται το μνήμα του. Δεν αφήνουν τον άνθρωπο να πλησιάσει στο μνήμα του.
Λοιπόν, θέλω να πω στους Έλληνες πολιτικούς ότι πρέπει να ενδιαφερθούν για το βορειοηπειρωτικό. Δεν πρέπει να μείνουμε στα χέρια ανθρώπων που κάνουν αυτές τόσες αυθαίρετες ενέργειες, πράξεις, άδικες, να υπάρξει πίεση περισσότερη. Θεωρείς ότι η Ελλάδα... Περισσότερη συνεργασία. Θεωρείς ότι οι Έλληνες πολιτικοί έχουν ξεχάσει το βορειοηπειρωτικό? Έχουν ξεχάσει το βορειοηπειρωτικό. Το έχουν ξεχάσει ή το έχουν εγκαταλείψει από τη τελείως? στιγμή που έχει διαγραφτεί από τα βιβλία πολλά κομμάτια της ιστορίας και το βορειοηπειρωτικό, τα παιδιά από πού θα μάθουνε τα παιδιά? Είναι συγκλονιστικά αυτά που λες. Είναι συγκλονιστικά, δηλαδή δεν υπάρχει Ναι, φωνή. Και οι εκπρόσωποι εκεί, οι εκπρόσωποι των βορειοηπειρωτών είναι διχασμένοι, δηλαδή τρώγονται αρκετά, τσακώνονται αρκετά, δεν τα βρίσκουνε. Λειτουργούν με βάση το συμφέρον τους. Υπάρχουν πολλοί που κάνουν παράπονα, ας πούμε, για πολλούς, γιατί δεν έχουν δείξει έργο, δηλαδή να γίνουν πράγματα. Ουσιαστικά Προόδου, ας πούμε, ο αδερφός μου δεν είχε το ρεύμα, να το συνεχίσω, δεν υπήρχε το ρεύμα για να κάνει δουλειά δικιά του εκεί. Ή πήγε να βάλει τις ελίτσες του στο χωράφι του και τη νύχτα του κλέψανε τους πασάλους και όλα όσα είχε περιφράξει γύρω-γύρω. Αυτό λίγο πριν δολοφονηθεί γίνανε αυτά που σας λέω τώρα. Δηλαδή το πάλεψε πολύ για την επιβίωση εκεί, με τα χωράφια, έσπηρε πράγματα εκεί, φυτά, έβαλε τελευταία τις ελιές του. Δηλαδή χωρίς ρεύμα πώς να κάνει μια επιχείρηση ένας νέος άνθρωπος εκεί? Πώς θα στηθεί κάτι, πώς θα δημιουργήσει, πώς θα υπάρξει πρόοδος? Θα μείνουμε πίσω 100 ετών πίσω? Δεν πρέπει να συγχρονιστούμε με τον υπόλοιπο κόσμο, να υπάρχει ένας συγχρονισμός? Τα δικαιώματά μας, τα δίκαια μας ζητάμε. Αυτά είναι τα δίκαια μας. Θεμελιώδη δικαιώματα δηλαδή, πράγματα θεμελιώδη. Οι βάσεις του ανθρώπου είναι αυτές. Για να φτιάξει οικογένεια, για να... πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια. Για το εκκλησάκι επίσης είχε βανδαλιστεί και είχαν καταστραφεί όλα τα υλικά. Δεν έγινε τίποτα, τα κατέστρεψαν νύχτα οι Αλβανοί. Εκεί εκκλησία, ναι. Ναι. Και εκκλησούλα. Ένα προσκυνητάρι για τον αδερφό μου. Ναι. Στον τόπο της θυσίας που έγινε η δολοφονία του αδερφού μου. Εκεί ακριβώς. Υπάρχει ένα χτίσμα που πηγαίνουμε και ανάβουμε το καντιλάκι, το κεράκι μας, βάζουμε λουλούδια όταν πηγαίνουμε κάθε φορά και ψαλμοδίες και τα πάντα. Αλλά εκεί το καλοκαίρι δεν έχει να ανάψει ένα κερί με ασφάλεια. Μπορεί να πάρει και φωτιά εκεί στο βουνό. Δεν είναι κάπως καλά να είναι. Και για ποιο λόγο να μας το στερήσουν αυτό? Γιατί να καταστρέψουν τα υλικά μας? Θεωρούμε ότι έγινε από την αλβανική αστυνομία αυτό. Και ο πατέρας μου, να το πω σημαντικό, πολύ σημαντικό, ότι ο πατέρας μου γι' αυτό το λόγο πήγε κατηγορούμενος. Το γέρο άνθρωπο τώρα 80 ετών, οι γονείς μου έχουν και προβλήματα υγείας. Γιατί τον πήγαν κατηγορούμενο τον πατέρα? Για το εκκλησάκι. Κατηγορήσαν τον πατέρα μου. Ότι? Γιατί ο πρόεδρος του χωριού έβαλε υπογραφή ότι ο πατέρας μου είπε να γίνει. Εντάξει, οι γονείς μου, σαν γονείς, θέλουν να ανάβουν αξιοπρεπώς ένα κεράκι στο παιδί τους. Δεν θέλουν να προκαλέσουν κανέναν. Δεν είναι πρόκληση μίσους αυτό. Αυτό είναι το θρησκευτικό μας καθήκον. Δεν είναι. Λοιπόν, ύβρεση είναι αυτό. Είναι τα θρησκευτικά μας καθήκοντα είναι αυτά. Δεν είναι κάτι ακραίο αυτό. Είμαστε δημοκράτες, άνθρωποι δημοκράτες, πατριώτες και δεν είμαστε ακραίοι. Και καταδικάζουμε κάθε μορφή βίας. Κάθε μορφή βίας. Δηλαδή θέλουμε διάλογο, θέλουμε, συνεργασία σαν οικογένεια. Δεν είμαστε ακραίοι. Δεν ήταν ακραίος ο αδερφός μου. Γιατί αυτές τις αρχές πήρε από τους γονείς μου, από τους παππούδες μου. Καταλαβαίνω τι λες. Και του ρίξανε ποινή 1 χρόνο φυλακή του πατέρα μου. Γι' αυτό το λόγο. Για να το πω όλο. Ποινή 1 χρόνο φυλακή. Για ποιο λόγο? Επειδή θέλει το παιδί του να ανάψει ένα κεράκι? Δεν νομίζω ότι αυτό είναι πρόκληση μίσους. Δεν νομίζω.
Καταλαβαίνω, Η ελληνική ναι. πλευρά δεν δείχνει τέτοια πράγματα. Δεν φέρεται έτσι στους Αλβανούς πολίτες που υψώνουν την ελληνική σημαία. Ναι, είναι αυτά που λες και αυτά που Αυτά που καταγγέλνεις. γίνονται εκεί είναι πρόκληση μίσους. Ερμιόνη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ Αυτά πάρα που πολύ. αποκάλυψες είναι όντως συγκλονιστικά. Πιστεύω να τα λάβουν υπόψη τους όλοι αυτοί που βγαίνουν και ζητάνε την ψήφο του ελληνικού λαού. Και για την ψήφο να πω ότι πρέπει να είμαστε δίκαιοι. Να δώσουμε την ψήφο σε ανθρώπους αγνούς, σε νέα παιδιά που το αξίζουν και είναι μάχημοι. Ότι έχουν θάρρος και είναι μάχημοι άνθρωποι που δεν φοβούνται να πούν και το όχι. Που δεν προσκυνάνε. Που δεν λένε ναι σε όλα. Βεβαίως θα συνεργαστούμε, αλλά πρέπει να υποχωρούν κιόλας σε κάποια πράγματα. Δεν μπορούμε όλο εμείς να υποχωρούμε. Δεν συμβαίνει πουθενά αυτό. Αυτό είναι συνεργασία. Είναι συνεργασία. Χρειάζεται και εμείς έτσι δεν είμαστε κατά της βίας. Καταδικάζουμε οτιδήποτε ακραίο. Γιατί τη ζήσατε τη βία Και πολλά κόμματα χρόνια. και τα πάντα. Τη ζήσαμε βεβαίως. Όλη η οικογένεια, όλοι οι Βορειοπυρώτες τη ζήσαμε. Κανένας Βορειοπυρώτης δεν νομίζω ότι θέλει τέτοια πράγματα. Ακρότητες. Τα δίκαια μας μόνο ζητάμε. Τα δίκαια μας ζητάμε. Δεν έχει γίνει μια επίσημη ανακοίνωση από την ελληνική κυβέρνηση. Δεν λέω για την παρούσα κυβέρνηση, για όλες. Σε αυτά τα θέματα όλοι ένα είναι. Πρέπει να είναι όλοι ένα. Δεν έχει γίνει κάποια ανακοίνωση επίσημη για τον αδερφό μου. Ενώ όλη η Ελλάδα και όλοι οι Έλληνες παντού μιλάνε για τον αδερφό μου. Και λένε όλοι κρίμα το παλικάρι που χάθηκε άδικα και όλα αυτά. Χάθηκε, απλώς τον δολοφόνησαν. Εμψυχρό. Που δολοφονήθηκε άδικα. Εμψυχρό. Δεν μπορώ να φαντάζομαι, δηλαδή να πηγαίνει το μυαλό μου σε αυτή την ημέρα που κυνηγούσαν τον αδερφό μου επάνω, να τρέχει στο βουνό, που απειλούνταν κατά της ζωής του. Με ξεπερνάει αυτό. Δεν μπορώ ακόμη να το διαχειριστώ. Το καταλαβαίνω, έχεις δίκιο. Θέλω να σε ευχαριστήσω και να σε παρακαλέσω να μην χάνεις την πίστη σου στο Θεό. Έτσι, στο Θεό πάνω απ' όλα. Γιατί εκείνος είναι η φροντίδα και η ελπίδα όλων μας. Έτσι, σίγουρα ναι. Να είσαι καλά, Σίγουρα ναι. Κοπέλα μου. Να έχουμε την ευλογία του, να έχεις την βοήθειά δύναμη του. και να συνεχίσεις τον Ευχαριστώ αγώνα πολύ. στον τίμιο Σας και ευχαριστώ ευλογημένο αγώνα σου. πάρα Τίποτα. πολύ για όλα. Είμαι στη διάθεσή σου και όποτε θέλεις να ξαναπείς κάτι, Βεβαίως. να μιλήσεις με οποιοδήποτε, Βεβαίως. είμαι στη διάθεσή σου. Ευχαριστώ Καλά πολύ. να είσαι. Να είστε καλά. Ο Θεός να ευλογεί τον τίμιο και ευλογημένο αγώνα σου και να προσέχεις τους γονείς σου και να κάνεις και εσύ οικογένεια. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Χίλια ευχαριστώ.